10-0. Νομίζω ένα αριθμό που τα λέει όλα. Χαίρομαι πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο που ήρθε και γέμισε το στάδιο. Ειδικά σε εποχές μας έχουμε δει ότι οι οργανώσεις του kickboxing λιγοστεύουν δυστυχώς σε κόσμο. Ήταν όλοι εδώ και δεν μπορούσα να κρατήσω τα δάκρυά μου όταν παίζονταν ο εθνικός ύμνος. Πώς αισθάνεσαι που κράτησες αυτό το αίτητο κόντρα στους Τούρκους άθλητες? Είναι ένας κύκλος μεγάλος, ο οποίος ξεκίνησε πριν 15 χρόνια, το 2000, και χαίρομαι που έκλεισε με 10-0 υπέρ της Ελλάδος και όλη αυτή την ιστορία να είναι υπέρ μας. Πώς είδες τον αντίπαλό σου, εύκολα? Ο αντίπαλός μου άντεξε πάρα πολλά χτυπήματα, μου κάνει εντύπωση γιατί έχω δώσει στο παρελθόν στην καριέρα μου τέτοια χτυπήματα με νοκάουτ. Τελειώνουν τα μάτς με νοκάουτ. Εκείνος έκανε ένα restart ξαφνικά και ξαναέκανε επίθεση. Άντεχε, ευτυχώς είχαμε δουλέψει πολύ τη φυσική κατάσταση. Τον έχουμε δει να γυρίζει μάτς επειδή αντέχει το ξύλο, όπως λέμε στο ξυλογιό μας. Όμως καταφέραμε, κάναμε ένα ωραίο μάτς. Τελείωσε, σταδιακά ανεβάζαμε και χαίρομαι γιατί όλοι οι Έλληνες φύγανε με το κεφάλι ψηλά και δείξαμε την καλή μας πλευρά. Όλοι οι άνθρωποι του kickboxing είναι πολύ σημαντικό γιατί ήταν πολύ σημαντικοί άνθρωποι εδώ πέρα. Πολλά μέσα μαζική ενημέρωση και δείξαμε ένα πολύ ωραίο προφίλ που διαφημίζει το kickboxing. Ήταν σαφώς και ο κόσμος, ο παλμός του κόσμου, εκεί που έπρεπε να σε στηρίξει. Ήταν τεράστιο αυτό που έζησα. Τι να πω, δεν έχω λόγια. Το υπερεκτιμώ, δε. Συγχαρητήρια, ευχόμαστε να σε ξαναπαρακολουθήσουμε στην Ελλάδα σύντομα και να πας όσο γίνεται καλύτερα και να προοδεύσεις όπως κάνεις όλα αυτά τα χρόνια. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Αγαπάμε και υποστηρίζουμε το kickboxing και γενικότερα τα μαχητικά αθλήματα παρακολουθώντας lotofrings.gr.